Όλοι οι αποδοτικοί μαχητές, ανεξαιρέτως, διακρίνονται από συγκεκριμένα στοιχεία και σήμερα θα αναλύσουμε ποια είναι αυτά. Το πρώτο από αυτά είναι η φυσική κατάσταση. Έχω αναλύσει σε ξεχωριστό βίντεο όλες τις πτυχές της φυσικής κατάστασης και πώς αυτές βοηθούν έναν μαχητή, άρα σήμερα δεν θα αναλωθούμε σε αυτή την κατηγορία. Εάν σε ενδιαφέρει, μπορείς να παρακολουθήσεις εκείνο το βίντεο. Προχωράμε στο δεύτερο κομμάτι που είναι οι κινησιακές δεξιότητες. Με τον όρο κινησιακές δεξιότητες, λοιπόν, εννοούμε το πόσο καλά μπορεί να ελέγχει κάποιος το σώμα του, το πόσο ακριβείς είναι οι κινήσεις του, το πόσο καλά ακούνε οι μυς του, οι αρθρώσεις του, το σώμα του συνολικά, τις εντολές που θέλει να τους δώσει και να εκτελέσουν τις κινήσεις που θέλει εκείνος να κάνουν. Οι κινησιακές δεξιότητες, λοιπόν, επηρεάζονται από ένα σύνολο παραγόντων. Ο πρώτος είναι η ακετιλοχολίνη. Η ακετιλοχολίνη είναι ένας νευροδιαβιβαστής που δρά ως χημικός αγγελιαφόρος για τη διάδοση των νευρικών ερεθισμάτων από ένα νεύρο προς ένα μη. Με άλλα λόγια, είναι η ουσία εκείνη που μεταφέρει την εντολή της κίνησης. Όσο πιο αποδοτικό είναι αυτό το σύστημα, τόσο πιο καλά εκτελείται μια κίνηση. Τα επίπεδα της ακετιλοχολίνης στο σώμα μας σε μεγάλο βαθμό οφείλονται σε γενετικούς παράγοντες. Άλλοι έχουν υψηλότερα επίπεδα ακετιλοχολίνης εκγενετής, άλλοι μικρότερα. Για παράδειγμα, όσοι έχουν υψηλότερα επίπεδα, συνήθως είναι οι άνθρωποι που βλέπουμε ότι όταν μαθαίνουν μία κίνηση μπορούν να την αφομοιώσουν και να την εκτελέσουν πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα. Αντίθετα, η έλλειψη ακετιλοχολίνης σε μεγάλο βαθμό έχει συνδεθεί με νόσους του νευρικού συστήματος, όπως για παράδειγμα η νόσος του Πάρκινσον. Η ακετιλοχολίνη τείνει να υπάρχει σε μία ομοιόσταση, σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο, πάντα ανάλογα με τη γενετική προδιάθεση του καθενός. Όμως, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να φροντίζουμε αυτή να βρίσκεται στα υψηλότερα δυνατά επίπεδα, πάντα μέσα στο φυσιολογικό εύρος για τον καθένα. Ένας τρόπος για να το κάνουμε αυτό είναι λοιπόν η διατροφή μας. Η ζωική πρωτεΐνη περιέχει υψηλά επίπεδα χολίνης, η οποία είναι μια ουσία που αργότερα μετατρέπεται μέσα στο σώμα μας σε ακετιλοχολίνη και άρα φροντίζει να έχουμε επαρκείς ποσότητες ακετιλοχολίνης ώστε να λειτουργεί καλά όλο το νευρομυϊκό μας σύστημα. Έπειτα, τεράστιο ρόλο παίζουν το αιθουσαίο σύστημα, το οποίο είναι το σύστημα που είναι υπεύθυνο για την αντίληψη και την εφαρμογή της ισορροπίας, το ιδιοδεκτικό σύστημα που έχει να κάνει με την αντίληψη του σώματός μας μέσα στο χώρο και την κίνηση αυτού, να μπορεί κανείς να καταλάβει πού βρίσκεται το σώμα του μέσα στο χώρο, να μην είναι απρόσεκτος, να μην χτυπάει σε αντικείμενα που βρίσκονται κοντά του και ούτω καθεξής, και όταν εκτελεί μια κίνηση αυτή να γίνεται ακριβώς όπως πρέπει, στο χώρο και το χρόνο που πρέπει. Και τέλος, βέβαια, έχουμε το οπτικό σύστημα, έτσι, διότι το οπτικό ερέθισμα, το τι συμβαίνει γύρω μας, είναι πάντα αυτό που δίνει την εντολή για να ξεκινήσουμε οποιαδήποτε κίνηση, οποιαδήποτε δραστηριότητα. Πώς αναπτύσσονται αυτά? Φυσικά με τη δραστηριότητα, με την προπόνηση, με το να κάνουμε πολεμικές τέχνες, με το να κάνουμε σπορ, με το να φροντίζουμε τα παιδιά μας από μικρή ηλικία να έρχονται σε επαφή με πολλά και διαφορετικά ερεθίσματα. Για παράδειγμα, να ενθαρρύνουμε τα παιδιά μας από νεαρή ηλικία να τολμούν, να περπατήσουν, να σκαρφαλώσουν, πάντα υπό την επίβλεψή μας, αλλά να τους επιτρέπουμε να το κάνουν και να τους επιτρέπουμε να αποτύχουν και να ξαναπροσπαθούν, διότι έτσι βελτιώνονται και ρυθμίζονται και αναπτύσσονται όλα αυτά τα συστήματα. Να τα φέρνουμε σε επαφή με πολλά παιχνίδια διαφορετικής φύσεως, με διαφορετικά χρώματα, με διαφορετικά σχήματα, έτσι ώστε να αναπτύσσεται και το οπτικό του σύστημα, να τα παίρνουμε, να τα κρατάμε ψηλά, να τα κάνουμε αεροπλανάκι, έτσι ώστε να καταλαβαίνουν την επίδραση της βαρύτητας σε διάφορες γωνίες στο σώμα τους και να φέρνουν το σώμα τους σε τέτοια κατάσταση ώστε να προσπαθούν να ανταπεξέλθουν σε αυτό και ούτω καθεξής. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία από ακόμα και ένα μωρό μπορούν να το βοηθήσουν σιγά σιγά να αναπτύσσει όλα αυτά τα τόσο σημαντικά συστήματα μεγαλώνοντας. Το τρίτο και πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι η δημιουργικότητα, η οποία παίζει τεράστιο ρόλο, ίσως ακόμα μεγαλύτερο ρόλο, στην αυτοάμυνα, ακόμα και από τα μαχητικά αθλήματα. Η δημιουργικότητα, λοιπόν, είναι η ικανότητα κάποιου να σκέφτεται έξω από το κουτί, όπως λέμε. Να σκέφτεται πέρα από τα στάνταρ, πέρα από τα τετριμμένα και να μπορεί να βρει λύσεις που χρήζουν διαφορετικού τρόπου σκέψης. Η δημιουργικότητα, λοιπόν, περιέχει τρία στοιχεία. Το πρώτο είναι η εμπειρία. Τι εννοούμε με την εμπειρία? Εννοούμε να έχουμε έρθει
σε επαφή με πολλά και διαφορετικά ερεθίσματα στη ζωή μας, με πολλές και διαφορετικές καταστάσεις στη ζωή μας, έτσι ώστε να έχουμε έρθει αντιμέτωποι με πολλά προβλήματα τα οποία απαιτούν λύση και να μπορούμε να πάρουμε αυτές τις λύσεις που έχουμε βρει από άλλες καταστάσεις και να τις εφαρμόσουμε σε μια συγκεκριμένη δεδομένη κατάσταση που έχουμε τώρα μπροστά μας. Το να γίνει κανείς πολύ καλός μαχητής δεν απαιτεί το να κάνει μόνο μάχη από πολύ μικρή ηλικία. Το αντίθετο θα έλεγα, εάν βάζουμε τα παιδιά μας να κάνουν μόνο ένα πράγμα από μικρή ηλικία, τους στερούμε εμπειρία. Είναι καλό λοιπόν να ενθαρρύνουμε τα παιδιά μας να ασχολούνται με πολλές και διαφορετικές δραστηριότητες. Δεν πειράζει αν αυτό γίνει για λίγο καιρό και μετά αφήσει κάτι γιατί δεν του αρέσει και καταπιαστεί με κάτι άλλο. Και αυτό είναι μέσα στο πρόγραμμα και είναι καλό. Πάντα κάτι παίρνουμε. Εμπειρίες από όλες αυτές τις καταστάσεις. Μπορεί να κάνει διαφορετικά σπορ, μπορεί να παίξει κλασικά σπορ, ομαδικά σπορ, κλασικό αθλητισμό, ενόργανη, μπορεί να ζωγραφίσει, μπορεί να ασχοληθεί με τη μουσική, μπορεί να παίξει παιχνίδια, επιτραπέζια ή video games. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία, να λύσει γρίφους, είναι πράγματα τα οποία παρουσιάζουν διαφορετικής φύσεως προβλήματα και απαιτούν διαφορετικού είδους τρόπο σκέψης. Με όσο πιο πολλά ερεθίσματα έρθει σε επαφή ένα παιδί, τόσο πιο ευρηματικό θα είναι, τόσο πιο πολλές εμπειρίες θα έχει και τόσο πιο καλά θα μπορεί να υλοποιεί λύσεις σε καταστάσεις που θα βρεθεί μπροστά. Το δεύτερο κομμάτι της δημιουργικότητας είναι η γνωστική περιέργεια, η οποία είναι σε πολλούς ανθρώπους έμφυτη. Η γνωστική αυτή περιέργεια λοιπόν μας οδηγεί στο να αναρωτιόμαστε γιατί λειτουργούν τα πράγματα γύρω μας με τον τρόπο που λειτουργούν. Γιατί ένα μηχάνημα λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, γιατί ένα σύστημα πολεμικών τεχνών προσεγγίζει ένα πρόβλημα με αυτόν τον τρόπο, ενώ ένα άλλο το προσεγγίζει με κάποιον άλλο τρόπο. Η ικανότητα του να αποδομεί κανείς τα στοιχεία, τους μηχανισμούς πίσω από μια λειτουργία είναι πολύ σημαντική, γιατί έτσι κατανοεί τον πλήρη τρόπο λειτουργίας αυτού του συστήματος και μπορεί να αφαιρέσει στοιχεία που είναι χρήσιμα και να τα υλοποιήσει κάπου αλλού, ώστε πάλι να λύσει προβλήματα που απαιτούν μια διαφορετική προσέγγιση. Και τέλος, ένας πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η προθυμία κάποιου να παίρνει ρίσκο. Το να γνωρίζω θεωρητικά λύσεις σε προβλήματα δεν λέει κάτι εάν δεν προσπαθώ να εφαρμόσω, διότι πολλές φορές κάποιες από αυτές τις λύσεις θα πετύχουν, κάποιες άλλες θα αποτύχουν παταγωδώς. Εάν δεν εφαρμόσω, εάν δεν κάνω πράξη τα όσα πιστεύω ότι ξέρω ή μαθαίνω, δεν θα έχει ποτέ νόημα στο να καταλάβω εάν τελικά αυτά αποδίδουν στην πραγματική ζωή. Στην αυτοάμυνα μαθαίνουμε πολλές και διαφορετικές τεχνικές ενάντια σε διαφορετικά προβλήματα. Λύσεις ενάντια σε απειλές ή επιθέσεις με μαχαίρια, σε πολλαπλούς επιτιθέμενους ή ό,τι μπορεί να συμβεί στην πραγματική ζωή. Αν και μελετάμε όσο περισσότερα από αυτά τα σενάρια γίνεται μέσα στην προπόνηση, είναι αδύνατον να εξετάσουμε το κάθε ένα σενάριο που μπορεί να υπάρξει ξεχωριστά. Δεν μπορεί να υπάρχει ένας τσελεμεντές που να δίνει μία λύση για όλα τα προβλήματα. Και ακόμα και αν υπήρχε, θα ήταν τόσο μεγάλος που δεν θα προλάβαινε κανείς να τον μελετήσει σε όλη του τη ζωή. Οι παραλλαγές του τι μπορεί να συμβεί εκεί έξω είναι άπειρες. Γι' αυτό υπάρχει ένα ρητό που λέμε στην αυτοάμυνα ότι μπορεί να μάθεις εδώ μέσα 1000 τεχνικές, αλλά έξω θα σου συμβεί η 1001. Άρα λοιπόν πρέπει να έχεις αυτές τις ικανότητες, καλή φυσική κατάσταση, κινησιακές δεξιότητες και δημιουργικότητα στον τρόπο σκέψης, ώστε να μπορείς να ανακαλύψεις και να εφαρμόσεις τη λύση εκείνη τη στιγμή υπό πίεση.